Τα σιγά μου με onion ring. Πώς τα παιδιά έχουν εκείνα τα hula hoops και κάνουν έτσι. Εγώ είχα onion rings αντί για τέτοια. Καλά, όχι. Είχα όμως τα χέρια και τρώγα. Anyway, λοιπόν, κρεμμύδι. Δεν θα χρειαστώ και πολλά, 3-4 καλά είναι. Και τώρα για την κρούστα. Αλεύρι, baking powder, λίγο ζαχαρίτσα που την έκλεψα από καφετέρια. Δεν είχα. Μαμά, criminal! Συγγνώμη. Λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι, σόδα και το χτυπάμε μέχρι να γίνει ένα μείγμα. Είναι μείγμα ρε μαλακισμένο! Άντε στο διάλο να πας! Μεσημεριάτικα! Wow, τέλειο! Έγινε μείγμα. Το λάδι νομίζω τώρα είναι έτοιμο. Παίρνουμε τα κρεμμύδια και τα βουτάμε σε απλό αλευράκι. Και όπως είναι τα βουτάμε στο μείγμα μας. Θέλουμε να πάει παντού ωραία και καλά. Και όπως είναι μέσα στο